Ο επιμένων νικά λοιπόν. Δεύτερη φορά η προσπάθειά σου και τα κατάφερες. Μαρία μου, είσαι εξαιρετική φωνή. Τρομερή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Στο backstage ήμουνα τρελά αγχωμένη, αλλά με το που βγήκα η ενέργεια όλων των παιδιών που βρισκόντουσαν εδώ, όλο το κοινό, με έδωσε δύναμη και προσπάθησα να δώσω το καλύτερο μου εαυτό. Καλά τα πήγα. Είναι από τους λίγους ανθρώπους που μέσα σε μία χρονιά είχαν αλλάξει τόσο πολύ προς το καλύτερο. Θεωρώ ότι η Μαρία ίσως είναι πιο αρτίστα από οποιαδήποτε άλλη. Έχεις λοιπόν μια πρόκληση μπροστά σου. Θα τραγουδήσεις ένα πάρα πολύ σπουδαίο τραγούδι του James Brown, το οποίο διασκεύασε πρόσφατα και στην Αγγλία. Όταν μου δώσανε το κομμάτι για το δεύτερο live, στην αρχή λίγο ταράχτηκα γιατί ήταν δύσκολο. Θέλω με αυτό το τραγούδι να ασκήσει η Μαρία, να το πει τόσο καλά, ώστε και μετά το X Factor να έχουμε να το συζητάμε. Η Μαρία μια χαρά επιβιώνει στον κόσμο των ανθρώπων εδώ. Για να δούμε ότι θα το επιβεβαιώσει όμως και η κριτική μας επιτροπή. Νίκο. Είμαι άφωνος. Το ξέρουμε. Μαράκι μου. Πας και εσύ γυρεύοντας. Ναι. Μαρία μου, ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι είμαι φαν από την πρώτη στιγμή. Σήμερα με εξέπληξες πάρα πολύ ευχάριστα. Συγχαρητήρια, είσαι μεγάλη τραγουδίστρια. Γιώργο, εμφάνισε. Κοίτα, Μαρία μου, έχεις έναν τρόπο να βγαίνει η φωνή σου, να ρέει με ένα... Ο Θεός σου δώσει ένα πολύ μεγάλο χάρισμα. Ο φόβος όλων μας, όχι μόνο ο δικός μου, ήταν όταν θα βρεθεί αυτή η στιγμή από τις οντισιόν, να βρεθεί σε αυτή εδώ τη σκηνή, πώς θα μεταμορφωθεί αυτό το κορίτσι από το Κιλκής. Τι Κιλκής, τώρα ήταν μόνο Κιλ, άστο το και Κις, όλα ήταν μαζί. Είσαι εξαιρετική, Μαρία. Είσαι πάρα πολύ καλή. Γιώργο Λεβέντη. Όταν είδα ότι η Κατερίνα και ο Μάτης είχαν διαλέξει αυτό το κομμάτι, θυμήθηκα αυτό που μου λέγανε όταν εγώ διαλέξα το κομμάτι της Μαρινέλλας για τη μικρή Ιωάννα. Γιατί λες αυτό το κομμάτι στην ηλικία το σκίσες. Το σκίσες. Ήσουν απίστευτη. Μπράβο σου. Μπράβο Κατερίνα. Ήταν πάρα πολύ καλή. Τι είναι Κατερίνα, καμαρώνουμε? Δεν καμαρώνουμε, ανατριχιάσαμε. Από τη στιγμή που έφτασε στο μικρόφωνο ανατριχιάσαμε. Λοιπόν, να σας πω κάτι, το είπα και στο βίντεο. Είναι η πιο ολοκληρωμένη αρτίστα που έχω δει στη σκηνή του X Factor τόσο νωρίς. Παιδιά, είναι ο πιο συνεπής συνεργάτης, έχει συγκεκριμένο σκοπό, είναι προσιλωμένη. Επειδή πολλή συζήτηση έχει γίνει τις τελευταίες μέρες, είπε ένα τραγούδι που δεν ήθελε να το πει και νομίζω ότι και οι τρεις συμφωνούμε, το έσκησε. Λοιπόν, ξέρει πάρα πολύ καλά, φροντίζει τον εαυτό της, αλλάζει το look της, έχει στόχο και σκοπό.
Κορίτσι μου, θα τον πιάσει αυτό το στόχο και πολύ γρηγορότερα από ό,τι φαντάζεσαι. Γιατί δεν ήθελες να του πεις αυτό το τραγούδι? Έτσι, δεν το ήξερε το κορίτσι. Γιατί? Δεν το ήξερε. Πες μου. Απλά πίστευα πως ήταν λίγο παλιό και δεν μου τέριαζε. Μόνο αυτό. Δεν το ήξερε, Δεν το είχα ακούσει. Καταπληκτικά, το είπες καταπληκτικά και ήσουν πολύ μέσα στο κομμάτι. Μπράβο. Μπράβο. Ευχαριστώ. Μαρία, συγχαρητήρια. Η Μαρία μας απέδειξε ότι μπορεί να τα καταφέρει και να φτάσει ψηλά. Από εσάς χρειάζεται λίγη βοήθεια και πολλές θετικές ψήφους. Στον αριθμό που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Μαρία, θα τα πούμε σε λίγο. Να είσαι καλά.